Αφόρητη κάνει τη ζωή στις πόλεις της Κρήτης ο καύσωνας, με ντόπιους και επισκέπτες να βιώνουν συνθήκες αφόρητης ζέστης. Ο υδράργυρος σε περιοχές της ενδοχώρας και κυρίως στα νότια ξεπέρασε τους 40 βαθμούς. Θα περιμένουμε και για το βράδυ της Παρασκευής ξημέρωμα Σαββάτου ότι οι θερμοκρασίες δεν θα είναι ιδιαίτερα ανακουφιστικές. Μικρή κάψη του στη νύχτα, το είδαμε και το πρωί της Παρασκευής. Βλέπουμε θερμοκρασίες οι οποίες διατηρούνται από 26 μέχρι και 30 βαθμούς Κελσίου και μόνο σε ελάχιστες περιοχές έχουμε θερμοκρασίες οι οποίες είναι σε χαμηλότερα επίπεδα. Και βέβαια έκπληξη έκανε και σήμερα το πρωί το οροπέδιο Λασιθίου που είχε 14 βαθμούς Κελσίου. Κάτι που πραγματικά ήταν η έκπληξη εν μέσω αυτού του πυρήνα της θερμής μεταφοράς. Ήταν ωστόσο η εξαίρεση, καθώς στις περισσότερες περιοχές της Κρήτης επικράτησαν συνθήκες καύσωνα με την θερμοκρασία να ξεπερνά τους 35 βαθμούς. Οι υψηλότερες θερμοκρασίες της ημέρας σημειώθηκαν στην Παλαιόχωρα, όπου ο υδράργυρος άγγιξε τους 39 βαθμούς υποσκία, στο Λέντα Ηρακλείου που έφτασε τους 40 και στο Τιμπάκι που έδειξε 41 βαθμούς Κελσίου. Δύσκολη ήταν η μέρα για τους εργαζόμενους σε εξωτερικούς χώρους. Κάνει πολύ ζέστη, δεν είναι καθόλου εύκολο να δουλέψουμε. Αυτό, τι να κάνουμε. Είστε αναγκασμένοι όμως, έτσι. Έτσι πρέπει. Πολλές ώρες έξω στη ζέστη. Πολλές ώρες, ναι. Άλλοι πάντως έδειξαν να μην πτωούνται από τις υψηλές θερμοκρασίες. Αντέχετε ρε παιδιά, καλοκαίρι είναι. Νεράκι περισσότερο, σκιά, ό,τι μπορούμε. Δεν προσπαθείτε να αποφεύγετε ωστόσο να κυκλοφορείτε τώρα, ας πούμε, έχει πάρα πολύ ζέστη. Αλλά τώρα έπρεπε να βγω. Αλλιώς προσπαθώ να μην μέτσω. Υποβερθώ για μένα προσωπικά, είναι υποβερθώ. Ιδιαίτερα θερμό θα είναι και το Σαββατοκύριακο με τον κόσμο να αναζητά δροσιά στις κοντινές παραλίες. Το σκαλοπάτι ξεκινήματος θα είναι αρκετά υψηλό και έτσι οι θερμοκρασίες και για το Σάββατο θα ανέβουν σε υψηλά επίπεδα, κατά τι όμως χαμηλότερες στα βόρεια, αφού θα φτάσουν τους 34 μέχρι και 36 βαθμούς Κελσίου, οι ποιότερες της Παρασκευής. Στα νότια όμως το θερμόμετρο και πάλι θα ξεπεράσει τους 38 προς 40 βαθμούς Κελσίου. Σταδιακά από την Κυριακή το βόρειο ρεύμα θα αρχίσει να ενισχύεται και αναμένεται να ανασχέσει την θερμή εισβολή, ανεβάζοντας όμως ταυτόχρονα τον δίκτυο επικινδυνότητας για εκδήλωση πυρκαγιάς. Ο κίνδυνος πυρκαγιάς θα λέγαμε ότι είναι στην κορύφωσή του και θα πρέπει να δείξουμε μια ιδιαίτερη προσοχή και σε αυτή την παράμετρο για τις πυρκαγιές. Στην αρχή της νέας εβδομάδας οι συνθήκες αναμένεται να είναι σε πιο ανεκτά επίπεδα, με τον υδράργυρο πάντως να διατηρείται υψηλά, ενώ και οι άνεμοι θα διατηρηθούν ενισχυμένοι. Η θερμή εισβολή επανέρχεται στα τέλη της εβδομάδας. Συνιστούμε όμως και πάλι ψυχραιμία, υπομονή, τα νεότερα στοιχεία ενδεχόμενα και πάλι να δώσουν πολύ καλύτερες συνθήκες ώστε να μην βιώσουμε κάτι το ιδιαίτερα έντονο.